χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι και καλώς ήρθατε σε άλλη μια παρουσίαση του Καγκουροκάναλου. Σήμερα έχουμε μαζί μας το πολύ αγαπημένο σε όλους BMW Mi5. Μιλάμε συγκεκριμένα για την προηγούμενη γενιά, την F90. Σήμερα στο Μόναχο όλος περιέργως έχουμε μια πολύ ηλιόλουστη μέρα και να με συγχωρέσετε, το υπόλοιπο του βίντεο θα το κάνω με τα γυαλιά που δανείστηκα από τον ιδιοκτήτη του αυτοκινήτου χωρίς να τον ρωτήσουμε. Τα βρήκαμε μέσα. Εδώ το αμάξι μας έδωσε, δεν μας αφήσει να φορέσουμε τα γυαλιά του. Η αγαπημένη BMW Mi5 όλων μας παρουσιάστηκε η συγκεκριμένη το 2016, το μακρινό μας 2016. Έχουν περάσει 9 χρόνια από το 2016. Ναι, δεν ξέρω αν το έχετε συνειδητοποιήσει, αλλά αυτό το αυτοκίνητο που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι κοντά 10 χρονών. Μάλλον όταν σκέφτεσαι ένα αυτοκίνητο 10 χρονών, πιστεύεις ότι μιλάμε για το BMW Mi5 F10 ή ακόμα και το E60. Κι όμως η πραγματικότητα είναι ότι τα χρόνια περνάνε και το F90 κοντεύει να κλείσει δεκαετία. Και ευτυχώς δεν του φαίνεται καθόλου. Τι νέο είχε φέρει όμως όταν πρωτοβγήκε? Το μεγάλο νέο ήταν ότι για πρώτη φορά υπήρχε ένα αίμα αυτοκίνητο το οποίο ήταν τετρακίνητο. Έφερε μεγάλες αντιδράσεις. Η αλήθεια είναι αυτή. Επίσης πολύ περίεργο ήταν ότι δεν ήταν πιο βαρύ σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, την F10. Κάτι που συνηθίζουμε να βλέπουμε καθώς παρουσιάζονται όλο και νεότερα αυτοκίνητα. Και αυτό το Mi5 είναι μπαμπάτσικο, είναι μακρύ, είναι χοντροκομμένο, είναι πολύ μειώδες, αλλά είναι το ελαφρύτερο στην κατηγορία του σε σύγκριση και με το RS6 αλλά και με το E63 AMG. Και τώρα γιατί λέω ότι ίσως είναι το τελευταίο πραγματικό Mi5? Διότι η νέα γενιά είναι υβριδική και πάει γύρω στα 2.500 κιλά. Βαρύτερο από ένα Mercedes Sprinter. Ναι, είπα ότι το αμάξι είναι τετρακούνα, αλλά η BMW δεν είναι χαζή. Ξέρει πως για να πάρεις το Mi5 και όχι το RS6 ή το Mercedes είσαι λίγο κανιβαλάκος. Και έχει και αυτό την επιλογή να στέλνει την ισχύ του κινητήρα μόνο στο πίσω διαφορικό. Επανερχόμαστε όμως στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο που έχουμε σήμερα μαζί μας. Διότι αυτή η μπέμπα δεν είναι και τόσο μαμά. Ο κινητήρας και τα turbo είναι stock, αλλά έχει εφαρμοστεί πρόγραμμα και στον κινητήρα και στο κυβότιο ταχυτήτων. Stage 2 έχουν μπει εισαγωγές σε Venturi και Akrapovic εξάτμιση. Το αυτοκίνητο δεν έχει μπει σε δυναμόμετρο από ό,τι θυμάμαι, αλλά το υπολογίζουμε ότι σίγουρα θα είναι πάνω από 720 άλογα. Κάπου εκεί. Είναι πάρα πολύ φασαριόζικο. Το έχουμε οδηγήσει για 2 λεπτά. Προσπάθησα να μην το πατήσω καθόλου γκάζι έτσι ώστε να δείτε τις αντιδράσεις μας ατόφιες όταν θα το βγάλουμε στο δρόμο. Αλλά κάναμε σαν χαζά παιδάκια. Κάναμε σαν χαζά ήδη, ναι. Γενικότερα έχω πάρα πολύ καιρό να νιώσω σε ένα αυτοκίνητο σαν παιδάκι. Σήμερα έχω πολύ μεγάλες προσδοκίες ότι αυτό το αυτοκίνητο θα τα καταφέρει. Αν θέλουμε να κριτικάρουμε το αυτοκίνητο μηχανολογικά, το highlight είναι το μοτέρ. Μιλάμε για το πανίσχυρο V8 Twin Turbo μοτέρ της BMW, το οποίο μαμά απέδιδε 625 άλογα. Το τρελό της υπόθεσης είναι ότι μόνο με ένα προγραμματάκι μπορείς να το φτάσεις έως και 800 άλογα. Και υπάρχουν άπειρα παραδείγματα στο ίντερνετ του ίδιου Mi5 τα οποία υπερβαίνουν τα 1000 άλογα. Γενικότερα το Mi5 είναι ένα οικογενειακό αυτοκίνητο, ας μην κρυβόμαστε, είναι ένα sport salon. Βασικά είναι το αυτοκίνητο που ξεκίνησε αυτή την κατηγορία. Το Mi5, για να θυμόμαστε και λίγο την ιστορία, ήταν αυτό που ξεκίνησε τη συγκεκριμένη κατηγορία πριν περίπου 40 χρόνια. Εγώ είμαι ο Νάσος, πίσω από την κάμερα είναι το Σισάκι μου και σήμερα θα περάσουμε πολύ όμορφα με ένα BMW Mi5 700 plus κάτι άλογα. Ξεκινώντας το σχολιασμό της εξωτερικής εμφάνισης της Mi5, ας πιάσουμε τα μουτράκια του. Γενικότερα όλη η φιλοσοφία πίσω από το design είναι σχεδόν η ίδια με τα υπόλοιπα αυτοκίνητα της κατηγορίας του. Το θέμα είναι πως αυτό το αυτοκίνητο όταν μπαίνει στο comfort mode και κλείνουν οι εξατμίσεις,
πρέπει να είναι σε stealth mode επίσης. Θα πρέπει να περνάει απαρατήρητο, να μην τραβάει τόσο τα βλέμματα. Γι' αυτό και δεν είναι τόσο άγριο όσο το Mi 3 και το Mi 4 που κάναμε την τελευταία φορά. Παρ' όλα αυτά μπορεί κάποιος να διακρίνει ότι όντως είναι πιο άγριο από το RS6 και από το AMG. Τα φαναράκια μας έχουν τη χαρακτηριστική γραμμή των Angel Eyes της BMW, το κάνει να ξεχωρίζει τη νύχτα από χιλιόμετρα μακριά. Η γρίλια είναι στο κατάλληλο μέγεθος ώστε να μην είναι τρομακτική. Η μάσκα μας παρακάτω έχει μεγάλες άγριες εισαγωγές αέρα στο πλάι και στη μέση. Καμία από αυτές δεν είναι ψεύτικη. Γενικότερα στο αυτοκίνητο δεν μπορούμε να βρούμε κάτι ψεύτικο, κάτι που επίσης το κάνει να ξεχωρίζει με όλα τα υπόλοιπα αυτοκίνητα της κατηγορίας του. Ούτε ψεύτικες εξατμίσεις, ούτε ψεύτικα αεροδυναμικά στοιχεία, ούτε ψεύτικες γρίλες. Στο κέντρο, κάτω από την πινακίδα, υπάρχει αυτός ο μεγάλος σένσορας που μοιάζει με μάτι, ο οποίος βοηθάει στο Adaptive Cruise Control και στον αυτόματο πιλότο, έτσι ώστε να καταλαβαίνει με ταχύτητα κινείται ο μπροστινός και να κόβει γκάζι ή να δίνει. Αυτό που έχει ξεχωριστό όμως αυτό το αυτοκίνητο είναι ότι ο σένσορας είναι θερμαινόμενος, έτσι ώστε όταν χιονίζει και κολλήσει χιόνι μπροστά, να λιώσει και να μην κόβει τη λειτουργία του. Πάμε προς το πλάι. Συνεχίζοντας το πλάι του αυτοκινήτου, διακρίνουμε το πόσο μακρύ και λιμουζινάτο είναι το μπεμπάκι μας. Στο πλαϊνό του αυτοκινήτου υπάρχουν τα χαρακτηριστικά M φουσκώματα. Αυτές οι ωραίες γραμμές που ξεκινάν από το μπροστινό μέρος του αυτοκινήτου και φτάνουν μέχρι το τέλος, εδώ πάνω στην πόρτα και προς τα κάτω. Κάτι που λείπει ίσως είναι μερικά φουσκωματάκια στην μπρος και στην πίσω ρόδα για να το κάνουν να ξεχωρίζει λίγο παραπάνω. Παρ' όλα αυτά δεν μας πειράζει ιδιαίτερα. Από το πλάι του αυτοκινήτου μπορεί κάποιος να διακρίνει και την πανέμορφη carbon οροφή του αυτοκινήτου. Οι ζάντες είναι οι κλασικές που προτιμούν οι περισσότεροι αγοραστές της BMW Mi 5. Σήμερα επίσης είναι και μια ζεστή μέρα, φοράμε καλοκαιρινά λάστιχα. Τα φρένα είναι τα BMW M, όχι τα Carbon Ceramics. Παρ' όλα αυτά, ήδη από το λίγο που το έχω οδηγήσει, τα φρένα είναι αρκετά ευαίσθητα στο πεντάλ. Πάμε όμως τώρα να ρίξουμε και μια ματιά στην πίσω όψη της Mi 5. Πριν να ξεκινήσω να λέω οτιδήποτε, ας κάνω ένα τεστ να δω ποιοι είναι οι πραγματικοί μπεμβεδάκηδες στο κανάλι. Σας αφήνω 10 δευτερόλεπτα, μην κλέψετε και κάνετε fast forward, να μου γράψετε στα σχόλια τι πάει λάθος με το κολαράκι της μπέμπας. Σας αφήνω λίγο χρόνο, σκεφτείτε το. Για όποιον δεν το βρίσκει, είναι τα κολοφάναρα, τα οποία είναι από το Mi 5 F90 LCI, το facelift. Είναι άλλη μια μικρή λεπτομέρεια που έχει κατσαβιδιάσει ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου. Μία όχι και τόσο μικρή λεπτομέρεια που έχει κατσαβιδιάσει είναι οι Akrapovic εξατμίσεις με τα πολύ ωραία ανθρακονημάτινα tips τους στο τέλος που εξέχουν όσο για να δίνουν αυτή τη λίγο πιο καγκούρικη νότα σε ένα λίγο πιο κυριλέ μπεμβεδάκι. Μπεμβεδάκι το Mi 5, εντάξει, τέλος πάντων. Δεν σ' αντέχω σήμερα με αυτά που ακούω. Εμένα μια μικρή λεπτομέρεια που μου αρέσει πάρα πολύ στο συγκεκριμένο αμάξι είναι η αεροτομή, που είναι αυτή η μικρούλα αεροτομή έτσι. Η αεροτομή επίσης είναι aftermarket, δεν είναι της BMW, την έχει βάλει ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Τώρα ας πιάσουμε τι είναι μαμά στον κόλλο του αυτοκινήτου, γιατί πιάσαμε όλα τα υπόλοιπα. Μαμά, το αυτοκίνητο από πίσω δεν μοιάζει τόσο πολύ ιδιαίτερο αν κλείσεις τα μάτια σου στις 4 εξατμίσεις. Ίσως αυτό που φωνάζει μετά τις 4 εξατμίσεις περισσότερο ότι αυτό το αυτοκίνητο είναι ένα BMW M είναι οι ανακλαστήρες στο κάτω μέρος και στο πλάι του αυτοκινήτου. Μιας και είναι ένα μεγάλο σαλούν, έχει και ένα τεράστιο φορτπαγκάζ. Φορτπαγκάζ λες πάλι. Φορτπαγκάζ. Έτσι όπως είναι ολόμαυρο και μαφιόζικο, θα κάνω τη σύγκριση αυτή τη φορά όχι με μεγάλες βαλίτσες και θα έλεγα ότι Πες μέσα. 2 άτομα κουλουριασμένα τα χωραγιάνατα. Όχι δηλαδή 2 βαλίτσες, λες 2 άτομα. 2 άτομα. Έχεις σκοπό. Fun fact τώρα που το είπα αυτό. Ναι. Τα αυτοκίνητα στην Αμερική Ναι. είναι υποχρεωμένα να έχουν χερούλι για να ανοίγεις το φορτπαγκάζ από μέσα. Έτσι ώστε αν σε κάνουν Είπες απαγωγή. πάλι φορτπαγκάζ, πάλι. Φορτπαγκάζ.
Έτσι ώστε αν σε πάρουν απαγωγή στην Αμερική και είσαι μέσα στο προπαγκάζ και ξυπνήσεις, να μπορείς να ανοίξεις. Έχει αυτόματο άνοιγμα και κλείσιμο, εννοείται. Ίσως και να ανοιγοκλίνει με το πλασέ. Όπα, κοπάνε στο μάξι. Δεν ξέρω, ποτέ μου δεν είχα αυτοκίνητο που να ανοιγοκλίνει έτσι, οπότε δεν ξέρω που είναι ο σένσορ για να το πιάνει, αλλά λογικά το έχει. Πάμε τώρα να δούμε το καπό και το μοτέρ του. Έφυγα, δεν με... Σίγουρα με το που ανοίγεις το καπό, τα μάτια σου πέφτουν σε αυτές τις πανέμορφες εισαγωγές. Τη Carbon Venturi. Δεν ξέρω αν δίνουν παραπάνω άλογα, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Το θέμα είναι ότι ακούγονται πανέμορφα. Το αυτοκίνητο φτερνίζεται ακόμα και στο comfort. Γενικότερα το μοτέρ δεν έχει ένα τεράστιο καπάκι για να κρύβει τα πάντα και είναι αρκετά πανομοιότυπο με την προηγούμενη γενιά της Mi X που δείξαμε στο προηγούμενο μας βίντεο. Ωστόσο, η εισαγωγή και οι αλλαγές που γίνονται για να μπει η Venturi δεν ξεκινάνε από εδώ. Παραδόξως ξεκινάνε από εδώ κάτω, όπου έχουν μπει πάλι δύο carbon φινάκια, τα οποία στέλνουν τον αέρα κατευθείαν σε αυτή την οδό για να απορροφηθούν από το μοτέρ. Αυτός ήταν και ο πανέμορφος εσωτερικός κόσμος της BMW M5. Πάμε να δούμε και το σαλονάκι του. Μπαίνοντας στο σαλόνι της Mi 5, σε σχέση με την προηγούμενη γενιά, παρατηρούμε μία πολύ πιο μοντέρνα γραμμή, αλλά και μία μεγάλη ανανέωση στην ποιότητα του αυτοκινήτου και στο σαλόνι του γενικότερα. Η αίσθηση είναι πολύ πιο luxurious. Ναι, δεν είναι όσο στο Audi RS6 και ούτε όσο το Mercedes. Είναι λίγο πιο απλοϊκό, είναι λίγο πιο επικεντρωμένο στην οδήγηση. Αλλά σίγουρα κανένας δεν θα αισθανθεί ότι βρίσκεται σε ένα φτωχό σαλόνι. Το σαλόνι συνεχίζει την ίδια φιλοσοφία του full black που υπάρχει και στο εξωτερικό του αυτοκινήτου. Υπάρχουν carbon λεπτομέρειες και στην κεντρική κονσόλα αλλά και στις πόρτες. Ένα πανέμορφο Harman Kardon ηχοσύστημα. Γενικότερα δεν θα πούμε πάρα πολλά για τις τεχνολογίες αυτοκινήτων, τα οποία δεν είναι ολοκαίνουρια. Αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, αυτό το αυτοκίνητο κοντεύει 10 χρονών. Υπάρχει μια κεντρική οθόνη, η οποία είναι στο σωστό μέγεθος, ούτε πολύ μεγάλη ούτε πολύ μικρή. Η δεύτερη οθόνη είναι η μικρή που υπάρχει εδώ έτσι ώστε να ρυθμίσουμε το κλίμα μας. Έχει πολύ ωραία γραφικά, διακριτικά, λίγο πιο σπορ. Και η τρίτη και πιο ενδιαφέρουσα οθόνη είναι αυτή στο κοντέρ μας, η οποία ναι μεν είναι οθόνη, αλλά διατηρεί τα δαχτυλίδια του αναλογικού κοντέρ. Γενικότερα είναι πάρα πολύ ευρύχωρο και πάρα πολύ άνετο για ταξίδια. Το αυτοκίνητο αυτό είναι πολύ ταξιδιάρικο, δεν είναι καθόλου σκληρό στις comfort ρυθμίσεις του. Η BMW συνεχίζει να φτιάχνει αυτά τα πορτάκια που ανοιγοκλίνουν τόσο satisfying, τόσο ικανοποίησε, τόσο πολύ να μπορεί να τα ανοιγοκλίνεις όλη μέρα. Δηλαδή πανέμορφο. Τα καθίσματα εννοείται πως είναι θερμαινόμενα. Μπορεί κάποιος να έχει και την επιλογή να πάρει τα καθίσματα τα οποία κάνουν και μασάζ. Το τιμονάκι μας είναι επίσης θερμαινόμενο. Έχει κλασικά τα paddles της BMW, τον κλασικό χειρισμό για το νάβι και για το ράδιο, τα δύο κόκκινα κουμπιά Mi 1 και Mi 2, στα οποία έχουμε αποθηκευμένα τις αγαπημένες μας ρυθμίσεις, οι οποίες ρυθμίσεις, τα έχουμε πει ήδη με το Mi 3 και με το Mi 6, είναι οι εξής. Αυτό είναι που αγαπάμε όλοι στα BMW M, που δεν το έχει καμία άλλη μάρκα. Μπορώ να ρυθμίσω αυτόνομα και όπως γουστάρω, την απόκριση του γκαζιού, το πόσο σκληρά θα αλλάζουν οι ταχύτητες, το αν η εξάρτηση θα είναι ανοιχτή ή κλειστή, το πόσο σκληρό θα είναι το τιμόνι, το πόσο σκληρές θα είναι οι αναρτήσεις, το πώς θα συμπεριφέρεται το ESP. Όλα αυτά αυτόνομα. Κάτι που με χαλάει είναι πως η BMW επέλεξε να βάλει και το piano black σε αυτό το μέρος της κονσόλας, που όπως είπαμε είναι όμορφο για την πρώτη εβδομάδα του αυτοκινήτου. Μετά από την δεύτερη εβδομάδα θα είναι γεμάτο γρατζουνιές. Πρέπει να τονίσουμε ότι υπάρχει ακόμα σε αυτό το Mi 5 και ελπίζουμε να συνεχίσει να υπάρχει, είναι ο λευγές
ταχυτήτων. Έχουμε έναν πραγματικό λευγέ σε ένα αυτόματο 8τάχυτο torque converter σασμά με τα τροπέα ροπή στρέψης, το οποίο μας βοηθάει όταν κάνουμε τα παντιλίκια μας και το drift μας να μπορούμε να αλλάζουμε ταχύτητες χωρίς να ψάχνουμε τα paddles. Μόνο η BMW συνέχιζε να έχει ένα τόσο μεγάλο λευγέ ο οποίος μοιάζει με manual και με στεναχωρεί αφάνταστα που τώρα πια δεν υπάρχει στη νέα γενιά BMW M5. Ας ελπίσουμε να συνεχίσει να υπάρχει τουλάχιστον στα M3 και στα M4 και στα M2. Πάμε όμως σιγά σιγά να δούμε το πιο σημαντικό, το πώς είναι στο δρόμο. Ας μαζέψουμε τις κάμερες, να μπει και το Σισάκη συνοδηγός και φύγαμε. Ναι, τόση ώρα περιμένω. Και να το πάμε και στην Autobahn. Θα πιάσουμε 300 σήμερα. Αν δεν έχει κίνηση, πιστεύω άνετα. Άνετα πιστεύω. Ήρθε η ώρα να πάμε βολτούλα. Την BMW M5 F90 Stage 2 730 άλογα Plus. Θα το ξεκινήσουμε στο Comfort Mode, να το δούμε λιγάκι. Πολύ λίγο, το υπόσχομαι. Μετά Sport Plus και φύγαμε για Autobahn. Όπως έχουμε πει σε αυτό το κανάλι, στη γερμανική Autobahn δεν ισχύει το όριο, δεν υπάρχει όριο ταχύτητας, μπορείς να τρέξεις όσα χιλιόμετρα γουστάρεις, άρα ό,τι κάνουμε είναι νόμιμο. Παρ' όλα αυτά δεν το συνιστούμε σε κανένα να το κάνει. Ήρθε η ώρα να το βάλουμε μπρος. Να δούμε πώς θα κάνει. Ήσυχο είναι. Δεν είναι επιθετικός, κανονικός είναι. Πω βουητό. Τρέμει το κάθισμα, πιο βουητό. Τρέμει το αμάξι. Ναι. Τώρα κλείνει το κλαπέτο σιγά σιγά από το cold start που έκανε. Λοιπόν, τα πρώτα 5 λεπτά που το οδηγήσαμε, κάναμε στο αμάξι σαν 5 χρονών παιδάκια που τους πήραν το αγαπημένο τους δώρο. Το αυτοκίνητο ακούγεται η εξάτμιση του και στο comfort mode, γιατί έχει και downpipes, έχει και όλα, Krapovich κτλ. Αν βγάλεις τον ήχο από το μυαλό σου και πεις ότι έχει μαμά εξάτμιση, το αυτοκίνητο οδηγείται, θα το δείτε και τώρα μαζί μου, σαν ένα φυσιολογικό καθημερινό αυτοκίνητο. Έτσι, δεν υπάρχει καμία καταπώνηση. Είναι ταξιδιάρικο, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και για καθημερινό αυτοκίνητο χωρίς κανένα θέμα, χωρίς να έχεις κάποιο παράπονο ότι πονάς ή ότι δεν σε βολεύει ή ότι άμα πέσεις σε λακκούβα θα νιώθεις ότι έσπασε. Έχω νοικοδίδει. Το τιμόνι επίσης για τετρακίνητο αυτοκίνητο και τόσο φαρδιά λάστιχα κόβει πάρα πολύ. Ενώ οι πίσω ρόδες δεν στρίβουνε και κάποιος έχει ξεχάσει να κλείσει το καπό του κινητήρα καλά. Εσύ. Ζούπατ! Πάμε για 2 λεπτά να το κάνουμε μια χαλαρή βολτούλα στο comfort. Όσο χαλαρή μπορούμε Να το δείτε εσείς, εμείς 2 λεπτά το έχουμε κάνει στο comfort, μας είναι υπεραρκετό, το έχουμε βαρεθεί το comfort του. Εντάξει, Απλά καταλάβαμε ότι άμα είχε μαμά εξάτμιση, το αμάξι μπορείς να το κάνεις και ταξίδια, μπορείς να το έχεις και καθημερινό. Αν δεν ζεις σε κάποια πόλη τύπου Αθήνα που οι δρόμοι είναι στενοί και τα λοιπά και δεν έχεις και που να παρκάρεις, σε μια λίγο πιο φυσιολογική πόλη, ακόμα και στην Ελλάδα, μπορείς να το έχεις για καθημερινό χωρίς να πονάς ιδιαίτερα. Θα σας δείξω και αυτό το αυτοκίνητο με τα περίεργα αυτοκόλλητα πάνω. Επειδή είμαστε στο Μόναχο και κοντά στα εργοστάσια της BMW, αυτά τα αυτοκίνητα είναι ουσιαστικά μοντέλα τα οποία δοκιμάζει η BMW και δεν τα έχει βγάλει ακόμα προς πώληση, και για να τα κρύβει τα καμουφλάρει με αυτό το αυτοκόλλητο έτσι ώστε να μην φαίνονται τα χαρακτηριστικά του. Και μόλις μπήκαμε στο σπορ, σιγά σιγά θα αρχίσετε να ακούτε τα σκασίματα. Κάτι που ήδη παρατηρώ είναι ότι το τιμόνι με χαλάει λίγο η αίσθηση του. Είναι λίγο μουδιασμένο. Να πατήσουμε ένα χαλαρό τρίτη. Τι κάνει, και πόσο... Πιάσαμε 120. Σε πόσα δευτερόλεπτα? Δεν έχω ιδέα. Ίσα που χάρη θα τον κάνει. Πω, τι κάνει! Τι κάνει έτσι! Εντάξει. Άκου. Μελωδία. Δεν έκανες κασαματέρες. Τι κάνει! Κάνει απροειδοποίητα σκασίματα. Δεν μπορώ να παίξω μαζί τους. Ενώ. Εντάξει, δεν ξέρω και την εξάτμιση. Τι ωραία που τα πιάνει τα χιλιόμετρα. Τι ωραίο που είναι! Τι ωραία που τα πιάνει τα χιλιόμετρα. Ενώ εντωμεταξύ το αμάξι έχει πάρα πολύ καλή ηχομόνωση. Ναι. Τα Mi5 έχουν τρομερή ηχομόνωση. Έχει αληθινό ήχο γιατί σε μερικά. Άρχισε και σκάει μόνο του. Να στ' κάνεις.
να είναι πολύ άμεσα, δεν χρειάζονται και πάρα πολύ δύναμη. Λοιπόν, δεν είναι ότι όλο το αυτοκίνητο σαν σύνολο δεν είναι πανέμορφο και πάρα πολύ δυνατό σαν αυτοκίνητο, γενικά σαν σύνολο. Αλλά από το αυτοκίνητο το 80% για εμένα είναι το μοτέρ. Αυτό το μοτέρ. Δηλαδή δεν είναι, φανταστείτε πόσο καλό είναι το μοτέρ για να λέω ότι παίζει τόσο μεγάλο ρόλο σε ένα τόσο όμορφο σύνολο. Έτσι. Αυτό θέλω να πω. Ανεβαίνουν τα χιλιόμετρα. Χωρίς να το πάρεις χαμπάρι. Ακραία Έχει γρήγορα. λίγο το feeling του RSX ότι δεν το παίρνεις χαμπάρι με πόσα χιλιόμετρα πας. Ναι. Γιατί εντάξει είναι η ίδια κατηγορία. Έτσι. Να το πω για άλλη μια φορά εγώ ότι το είπα και στο Mi 6. Όποιος έχει οδηγήσει BMW M αυτοκίνητο, είναι η πρώτη φορά που οδηγώ το συγκεκριμένο Mi 5, αλλά αν έχεις οδηγήσει για μία φορά κάποιο M αυτοκίνητο, βασικά αν οδηγείς συχνά κάποιο M αυτοκίνητο, ένα Mi 2, ένα Mi 3, ένα Mi 4, ένα Mi 5, ένα Mi 6, ένα Mi 8, όλα τα υπόλοιπα M τα οδηγάς σαν να είναι το ίδιο αυτοκίνητο. Έχουν σχεδόν ακριβώς το ίδιο feeling. Απλά... Είναι πολύ χαρακτηριστική η οδήγηση η BMW M. Τώρα ακούγεται. Αυτό ακριβώς είναι. Λίγο να το δω και σαν πισινοκίνητο με βγαλμένα τα ESP. Τι τα άλλο. Κάτσε. Γαβ. Τι θα κάνεις. Χωρίς ESP να πατήσω από πρώτη να δω πώς θα πάει. Πολύ καλή πρόσφυση, έχουν και καλοκαιρινά λάστιχα, καινούρια. Δεν προσπάθησα να κάνω παντιλίκι εννοείται, απλά πράτησα από πρώτη, δεν έκανα κάποια τιμονιά. Ίσα που έκανα διορθωτικές τιμονιές. Την πρώτη δεν την πίεσα στον κόφτη, τη Δευτέρα πίεσα λίγο να πάει πιο κοντά στον κόφτη. Μετά την Τρίτη το αυτοκίνητο γατζώνει. Αυτό το πάτισμα ήταν πισωκούνα με βγαλμένα τα ESP. Νιώθεις ότι το αυτοκίνητο γίνεται πισωκίνητο, νιώθεις τη διαφορά, αλλά η πρόσφυση είναι πάλι πάρα πολύ καλή. Δεν υπήρξε καθόλου σπινιάρισμα. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω ποιος έχει τέτοιο αμάξι να πάει να του βάλει ό,τι έχει βάλει ο ιδιοκτήτης. Ναι παιδιά, με το πάρετε τον 5. Ό,τι έχει τούτο εδώ, το ίδιο να βάλετε. Δεν ξέρω τι έχει. Να σου ελπίσω τώρα που έχουμε σταματήσει λίγο, τι νιώθεις. Την αλήθεια όμως, δεν θα κάθεσαι να συγκρίνεις με το Mi 4 το αμάξι. Δεν συγκρίνω με το Mi 4, με το RSX το συγκρίνω. Έλα τώρα, ούτε με το RSX, σαν αμάξι. Αν δεν είχαμε κάνει review το RSX, τι είπα κάτι κακό για το αμάξι. Δεν λες και λίγα με το κάθε αμάξι. Άμα έχει ένα review, δεν υπάρχει τέλειο αμάξι, τι θα κάνουμε. Δεν υπάρχει τέλειο αμάξι. Δεν υπάρχει τέλειο αμάξι. Είναι ένα, αλλά δεν το έχουμε οδηγήσει ακόμα. Το CIS. Το χάος. Είναι τούβλο. Τι κάνω μαζί σου. Δεν υπάρχει τέλειο αμάξι. Ούτε το δικό μου το αμάξι δεν είναι, ούτε το δικό μου το αμάξι τέλειο. Τι κακό έχει. Το CS. Ναι. Δεν έχει πάει το κινητό μου. Πάμε από πούμε το μπανσάκι. Ναι. Από πριν το ζητάω. Θέλω πάρα πολύ με αυτό το Το 8τάχυτο Sasman με το πρόγραμμα που έχει πάνω αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα τις ταχύτητες. Ναι, μεν η αίσθηση της αλλαγής δεν είναι πολεμική, δεν σε χτυπάει όπως το Dual Clutch, το σύστημα διπλού συμπλέκτη της BMW στις προηγούμενες γενιές. Τι άνα του, τι έκανε! Μας βοήθησε να κάνουμε ένα τεστ με τα φρένα του αυτοκινήτου. Τι έκανε ο άλλος, έφυγε από τη διασταύρωση. Δεν κοίταξε. Τι να κάνουμε. Δεν κοίταξε. Υπάρχουν και απρόσεκτοι οδηγοί και στη Γερμανία και σε κάθε χώρα. Εσύ πάτησε φρένο ή αυτό το πάτησε μόνο του? Εγώ το πάτησα το φρένο. Να ενημερώσουμε ότι το γύρισμα συνεχίζεται μετά από 2 ωρίτσες. Μόνο 2.
λίγο παραπάνω. 3. Προσπαθήσαμε να μπούμε στην Autobahn και να συνεχίσουμε τα γυρίσματα εκεί με τα launch control και τα λοιπά. Αλλά από τη 1,5 ώρα που ήμασταν έξω είχε κίνηση, μόνο 2 λεπτά χαρήκαμε. Θα έβγαινε λάθος, launch control δεν βρήκαμε που να κάνουμε. Οπότε περιμέναμε 2 ωρίτσες, ήπιαμε έναν καφέ και ήρθε η ώρα να ξαναμπούμε στην Autobahn. Τώρα δεν ξέρω πώς θα φανούμε, γιατί είμαστε πάρα πολύ ταλαιπωρημένοι. Η αλήθεια είναι, έχουμε ξυπνήσει από τις 7 η ώρα το πρωί και η ώρα είναι 8. Αλλά αυτή η εξάτμιση. Αυτό το αμάξι μας έχει προκαλέσει πονοκέφαλο, πόσο στομάχι. Ναι! Ναι, τώρα εντάξει, έχουμε λίγο χώρο να πατήσουμε. Ναι. Πάτα, είναι άδειο, είμαστε στο τέτοιο. Είμαστε χωρισόριο. Είμαστε στην Autobahn, δεν έχει όριο ταχύτητας, έχουμε πιάσει τα 260! 270! 273! Ο Χριστός και η μάνα του! 280! Έχει πάρα πολύ αέρα. Έχει αντίθετο αέρα, δεν έχει Παναγία μου, θα μου έρθει λιποθυμία, δεν ξέρω από τι πράγμα, από την κούραση, από το πίεση. Τι ύψε, 2,90? 2,80. 2,89 νομίζω πήγε. Αυτό πίσω κάνει σαν κατσαρόλα που σου κάνει popcorn. Σαν μανιασμένα, ναι. Ναι, τρομοκρατική επίθεση. Το αμάξι είναι τέλειο, τρελό, έχει απίστευτο ήχο. Δεν προλαβαίνω. Πριν το είπαμε πάνω από 10 φορές ότι η εξάτμιση είναι ακραία καλή. Είναι ακραίο αυτό που βγάζει. Είμαι καταενθουσιασμένη με αυτό το αμάξι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν το κατάλαβε κανένας. Με πονάει το κεφάλι μου, πλάτη μου, δεν ξέρω τι με πονάει. Τα αυτιά μου δίχως καμία υπερβολή. 250 και ναι. Τώρα κάνεις την ακρευτός. Σας έχω το ταχόμετρο βέβαια στο βίντεο, τα βλέπετε, δεν χρειάζεται να σας τα λέω. Ναι. Πώς ανεβαίνουν τα χιλιόμετρα. Ναι, τα χιλιόμετρα ανεβαίνουν έτσι. Το πόσο δύναμη έχει, είναι σχεδόν σαν να ανεβάζει τα 100-200 όπως ανεβάζει από 0-100. Ναι. Έχει πάρα πολύ δύναμη το αυτοκίνητο. Να ενημερώσουμε ότι καίει 30 λίτρα βενζίνη ανά 100 χιλιόμετρα. Το έχουμε τερματίσει πολλή ώρα στα 30 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Αλλά ενημερώθηκα. Λογικά πάει παραπάνω. Ενημερώθηκα ότι δεν δείχνει πάνω από 30. Αυτό, ναι. Ενώ τα ξεπερνάει τα 30, σταματάει εκεί. Το τερματίσαμε το παιχνίδι, το τελικιάσαμε. Ναι, δηλαδή δεν έχει άλλο. Το τελικιάσαμε. Φτάσαμε στα ωριά του. Το κερδίσαμε το final boss. Λοιπόν, πάμε πάντημα. Όντω, από Lance. 50, όχι πάμε. Και ήμασταν σε ανηφόρα, δεν φαίνεται στο βίντεο, δεν το ναι, γιατί δεν αυτό ήταν το πάτημα, ήταν σε ανηφόρα. Η κίνηση μέχρι στιγμής μας έχει επιτρέψει να φτάσουμε κοντά 290-289 κάπου εκεί. Πάει 300 στάνταρ. 300 πλάς, έχω μπει σε διδυμάκι του που έχει πιάσει 300 πλάς. Ναι. Εμένα μέσα, το έχω δει με τα μάτια. Πιάνει τα 300. Τα 300 τα πιάνει νερό. Λοιπόν, ήρθε η αγαπημένη μου ώρα. Προετοιμάζομαι, θέλω να είμαι αντικειμενικότατη με το launch control αυτό το μαξιόφτινο. Δεν μπορώ! Τι έγινε, γιατί έκοψε? Δεν δούλεψε, δεν άλλαξε ταχύτητα η μαλακή. Όντως, μήπως δεν έχει? Σηκώθηκαν τα πόδια μου από το πάτωμα! Έκανε launch control, αλλά δεν άλλαξε τη Δευτέρα. Γενικότερα αυτή η γενιά BMW M έχει ένα πρόβλημα. Μα σου λέω, σηκώθηκαν τα πόδια! Δεν σε ενόχε. Ήταν σαν να βούλιαξε. Τέλειο, ωραίο. Ούτε αυτό ήταν πολύ σωστό. Δεν ήταν σωστό. Κάτι περίεργο κάνω. Τα πόδια μου σηκωνόντουσαν, δεν τα σήκωσα, τορκίζομαι. Μα και εγώ με βλέπεις κάνω έτσι. Δεν μπορώ να κουνήσω χέρια, πόδια, παιδιά, εντάξει, δεν είμαι ηθοποιός. Ούτε τέτοια κάνω, δεν ξέρω. Το Mi 4 και το Mi 3 κάνουν launch control
και αλλάζουν ταχύτητες μόνα τους όταν έχω το κυβότιο ταχυτήτων στο manual. Τώρα αυτό το έχω στο manual και δεν αλλάζει από μόνο του. Και τώρα πήγα να αλλάξω από πρώτη Δευτέρα, δεν άλλαξε στο χειροκίνητο. Ναι. Μήπως δεν κάνει launch control. Γενικότερα όλη την οδήγηση δεν ξέρω αν φαίνονται τα χέρια μου, την κάνω χειροκίνητη. Ξέρω οι αλλαγές των ταχυτήτων μοιάζουν να γίνονται από υπολογιστή, αλλά τις κάνω εγώ. Έχω συνηθίσει, ειδικά στα BMW, τον κόφτη, πότε έρχεται ο κόφτης για να αλλάξει την ταχύτητα σωστά. Οπότε και τώρα δοκίμασα να κάνω και το launch control με αλλαγές στο χέρι, αλλά δεν τις άλλαξε. Πάτησα, αλλά δεν άλλαξε. Θα δοκιμάσω άλλη ένα launch control να το κάνουμε. Μήπως γίνει σωστά αυτή τη φορά. Είναι ακραίο. Πώς κάνεις Νάσο μου? Να δούμε τι θα δούμε. Τα πόδια μου είναι κάτω, το ορκίζομαι. Είναι άρρωστο. Είναι άρρωστο. Δεν ξέρω αν πρέπει να το δημοσιεύσουμε αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Θα μας βάλουν φυλακή. Εδώ ο άλλος πήγε με 400 στην auto. Ο άλλος πήγε με 400, αλλά είχε Lamborghini, είχε λεφτά να βγει από τη φυλακή. Εγώ δεν έχω. Θα μου φέρουν τσιγάρα ή καγκουρό καναλέι στο φυλακή. Αυτή ήταν η πολύ ωραία βολτούλα μας με το BMW Mi 6 F90 Stage 2. Έτσι μοιάζει μια BMW Mi 5 βελτιωμένη. Αυτός είναι ο ήχος, ο ομός ήχος της Akrapovic και τον Venturi. Αν θα το έκανα εγώ στο αυτοκίνητό μου σε ένα Mi 5 αυτό το πράγμα, όλα τα άλλα εκτός από την εξάτμιση, μάλλον ναι. Δεν θα έκανα αυτό με την εξάτμιση, γιατί το αυτοκίνητο μετά γίνεται μόνο για βόλτα. Δεν μπορείς να το πας βόλτα, δεν μπορείς να το πας ταξίδι. Κατάλαβες τι εννοώ? Και το Mi 5 είναι ταξιδιάρικο. Πάρε ένα Mi 2, πάρε ένα Mi 3, πάρε ένα Mi 4 και ξεφτύλισε το, μωρό μου. Κάντο να σπάει τύμπανα. Σε σύγκριση με το RS6 δεν μπορώ να έχω καθαρή γνώμη, γιατί είναι Stage 2 αυτό, είναι πολύ πιο βελτιωμένο. Να πω κάτι εγώ? Πες το. Επειδή και εγώ σαν συνοδηγός παίρνω συναισθήματα, παίρνω ένταση, παίρνω γενικά, μου δίνει πολλά το αμάξι. Εντάξει, είναι διαφορετικό το να οδηγάς, εννοείται. Έχεις άλλα G περνάνε. Όπως είναι αυτό το αμάξι τώρα, που ζήσαμε αυτό το αμάξι, που είναι Stage 2 και το RS6, σε αυτό βίωσα την δύναμη του αμαξιού που έχει, την πείρα μου, την έδωσε. Δηλαδή τα πόδια μου πονάνε οι γάμπες μου από το σφίξιμο που είμαστε τόσες ώρες εδώ και είμαστε ενεργοί. Το RS6 ήταν γκάζι, αλλά είσαι χαλαρός. Δεν σφίγγεσαι. Πώς να το εξηγήσω, περνά τα συναισθήματά μου τώρα όσο πιο καθαρά μπορώ. Αν μου έλεγες ποιο θα διάλεγα, επειδή μου αρέσει να νιώθω την ένταση στο αμάξι, θα διάλεγα αυτό, όπως είναι. Πιστεύω δεν θα το άλλαζα τίποτα. Μ' αρέσει όπως είναι. Το πολύ που να μην έκανα ταξίδια με αυτό. Αλλά όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία η εμπειρία, απίστευτη. Εγώ θα το σκεφτόμουν ιδιαίτερα. Αν θα ήθελα ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι πιο άγριο, αλλά θα μπορώ να κάνω και τη βόλτα μου, θα έπαιρνα αυτό. Αν ήθελα ένα αυτοκίνητο πιο ισορροπημένο, σίγουρα θα έπαιρνα το RS6. Είναι για το κάθε γούστο. Εμένα γενικότερα αυτή η κατηγορία δεν είναι του γούστου μου, γι' αυτό δεν μπορώ να πω ξεκάθαρα. Σαν ομορφιά μου αρέσουν και τα δύο πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ, και πολύ τα δύο όμορφα. είναι πολύ όμορφα αυτοκίνητα. Σαν ρουκέτα, ναι, Mi 5. Ναι. Ξεκάθαρα. Mi 5. Μια ρουκέτα. Μόνο το launch control, επειδή είμαι πολύ αυστηρή με το launch control. Συγγνώμη που το λέω αυτό, αλλά εντάξει, έχω κάνει και σε 2-3 αξιόλογα αμάξια launch control. Το έχω βιώσει, μπορώ να πω μια γνώμη. Ήθελα ένα τσικ παραπάνω. Δηλαδή το RS6 με τρόμαξε όντως. Αυτό εδώ με τρόμαξε, αλλά κάπου
επειδή μπορεί να έχω συνηθίσει και δεν ξέρω, κάπου. Υποσυνείδητα το περίμενες ότι θα γίνει. Ναι, το περίμενα κιόλας, αλλά σηκωθήκανε τα πόδια μου. Το άλλο σε έπιασε απροετοίμαστη τελείως. Το άλλο με έπιασε στον ύπνο, δηλαδή τίποτα, άστο, τίποτα. Δεν περίμενα αυτό το πράγμα. Πήγαινα όλη μέρα έτσι και ξαφνικά με πετάει πίσω στο. Λέω τι έγινε, με ξύπνησε. Ναι. Σε αυτό εδώ πέρα ήσουν ασφιγμένη από όλη τη διαδικασία και ήσουν προετοιμασμένη. Ενώ με το RS6. Και αυτό το οδηγήσαμε πάρα πολλή ώρα. Το οδηγήσαμε πάρα πολλή ώρα και το συνήθισα. Ναι. Το RS6 το οδηγήσαμε πιο λίγο και μπαμ, μου έκανε αυτό το κλικ. Ενώ με αυτό τα πόδια μου είναι ιδρωμένα από το άγχος. Αλήθεια, δηλαδή έχω ιδρώσει, δεν ξέρω. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο, κουράσαμε πιστεύω. Είναι τέλειο, πολύ ωραία εμπειρία, δυνατό αμάξι, να το χαίρεται ο ιδιοκτήτης, εννοείται. Έχουμε πάρα πολλά, τα μισά θα τα κόψω σίγουρα γιατί θα αλλιώς θα βγει το βίντεο. Ναι, ας πούμε, καλύτερα να έχουμε 2 παραπάνω παρά 2 μαλακίες. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο μας, ελπίζουμε να σας άρεσε. Πώς το λες Νασούλη μου, πες το εσύ. Αυτό ήταν το βίντεο μας, αυτό ήταν το BMW M5. Θα τα πούμε στο επόμενό μας βίντεο και στις επόμενες παρουσιάσεις που έρχονται. Είναι στο δρόμο. Δεν είμαι σίγουρος ποιο θα είναι το επόμενο αυτοκίνητο. Όποιο είναι, καλοδεχούμενο είναι. Σπαμάρετε από κάτω RS3 να βάλουμε τον Νίκο να το φέρει. Ναι. Από κάτω RS3. Όλοι RS3. Ναι, και Audi πρέπει. Φιλάκια, τσάω. Τσάω.